Ενεργοί πελάτες. Κερδίζετε πολλά με λίγα λόγια. 4 λόγοι για να μην μείνετε απλοί πελάτες. Έχετε δωρεάν έρευνα της αγοράς, συνεχή μείωση έως και εξαφάνιση των ασφαλίστρων σας, δημιουργείτε σαν πελάτης ένα δυναμικό νέο εισόδημα, έχετε τακτική ενημέρωση για τις ευκαιρίες της αγοράς. Συνεχής έρευνα αγοράς. Τα στελέχη της Eurofine με 30 χρόνια εμπειρία στον ασφαλιστικό χώρο ερευνούν την αγορά στο σύνολό της και επιλέγουν την καλύτερη και οικονομικότερη λύση για το δικό σας αυτοκίνητο. Αποτέλεσμα της έρευνας αγοράς είναι η άμεση μείωση των ασφαλίστρων σας με το ξεκίνημα της συνεργασίας, κερδίζοντας έως 150 ευρώ το χρόνο. Σε κάθε ανανέωση του ασφαλιστηρίου σας, κάνουμε έρευνα αγοράς και σας ενημερώνουμε για τις καλύτερες και οικονομικότερες προτάσεις εκείνης της περίοδου, καθώς καμία εταιρεία δεν διατηρεί σταθερό οικονομικό τιμολόγιο για μεγάλο διάστημα. Έχετε έγκαιρη ειδοποίηση για την ανανέωση του συμβολέου σας, ενώ η παράδοση του ασφαλιστηρίου γίνεται στον χώρο σας. Κάθε ευρώ που γλιτώνεις είναι ένα ευρώ που κερδίζεις. Ξεχάστε τα ασφάλιστρά σας. Η ανάπτυξη της Eurofine στηρίζεται στην αρχή όχι πολλά από λίγους, αλλά λίγα από πολλούς. Κάντε εσείς το πρώτο βήμα. Προωθήστε το βίντεο γνωριμίας της εταιρείας στον κύκλο σας και αφήστε την Eurofine και τον χρόνο να δουλέψουν για λογαριασμό σας. Η εταιρεία θα ενημερώσει φίλους και γνωστούς σας για τα κέρδη που μπορούν να έχουν σαν ενεργοί πελάτες και θα τους κρατά ενήμερους με ιδέες, ευκαιρίες και νέα της αγοράς που επηρεάζουν τα οικονομικά τους. Το σύστημα επιβράβευσης των ενεργών πελατών της Eurofine θα σας ανταμείψει για κάθε συμβόλαιο που προκύπτει από τον κύκλο σας. Αρχικά, κερδίζετε 2 ευρώ για κάθε ασφάλιση αυτοκινήτου που προέρχεται από τον προσωπικό σας κύκλο. Στη συνέχεια, από την 5η σύστασή σας και μετά, δικαιούστε το ίδιο ποσό, δηλαδή 2 ευρώ, και από τις συστάσεις των συστάσεών σας. 5 άτομα από τον κύκλο σας επέλεξαν να συνεργαστούν με τη Eurofine. Κερδίζετε δηλαδή 10 ευρώ. Τα 5 άτομα που ξεκίνησαν κάνουν το ίδιο στο δικό τους κύκλο για δικό τους όφελος. Κερδίζετε δηλαδή 50 ευρώ. Οι 25 νέοι ενεργοί πελάτες κάνουν το ίδιο στον κύκλο τους για δικό τους όφελος. Κερδίζετε 250 ευρώ. Γιατί αρκούν 5 συμβόλαια από τον κύκλο μας για να μην ξαναπληρώσουμε ασφάλιστρα. Ο κάθε ενεργός πελάτης γνωστοποιεί την Eurofine για προσωπικό του όφελος. Τα 5 συμβόλαια αυτοκινήτου είναι ρεαλιστικό να προκύπτουν από τον κύκλο του κάθε πελάτη. Μην ξεχνάτε ότι από τους γνωστούς μας, άλλοι θα έχουν μεγαλύτερο κύκλο, άλλοι μεγαλύτερη ανάγκη, άλλοι περισσότερο χρόνο. Πόσο δύσκολο σας φαίνεται στην εποχή μας 5 από τους φίλους και γνωστούς σας να θελήσουν να μειώσουν τα ασφάλιστρά τους έως και να τα εξαφανίσουν. Δημιουργήστε νέο εισόδημα. Έχετε ήδη αρκετούς συμμάχους κάτω από εσάς που σας οδήγησαν στην απαλλαγή των ασφαλίστρων σας. Σχεδιάστε τώρα την οικονομική σας βελτίωση. Η Eurofine έχει το πλάνο και την εμπειρία. Χρειάζεστε χρόνο, διάθεση και συνέπεια. 800 ευρώ το μήνα. Πόσο ρεαλιστικό είναι να τα κερδίζει ένας πελάτης? Χρειάζεται να γίνουν περίπου 900 συμβόλαια αυτοκινήτου από τους ενεργούς πελάτες που είναι κάτω από εσάς. Είναι πολλά? Αν πρόκειται να γίνουν από έναν άνθρωπο, είναι πάρα πολλά. Δεν είστε όμως μόνοι σας. Ο κάθε ενεργός πελάτης κάτω από εσάς είναι ένας σύμμαχός σας. Όλοι οι ενεργοί πελάτες επιδιώκουν την ανάπτυξη στον κύκλο τους για δικό τους όφελος. Κανείς ενεργός πελάτης δεν είναι απαραίτητο να συμβάλλει παραπάνω από 5 συμβόλαια φίλων και γνωστών του. Ας το δούμε λίγο αναλυτικότερα. Τον δεύτερο μήνα
έχετε 5 συμμάχους για την επίτευξη των 900 συμβολέων. Είναι οι 5 συστάσεις σας. Οι 5 γνωστοί σας κάνανε ό,τι ακριβώς και εσείς. Δηλαδή από 5 συστάσεις ο καθένας, άρα στον 4ο μήνα έχετε 25 νέους συμμάχους. Μέσα στους 2 επόμενους μήνες, δηλαδή τον 6ο μήνα, κάθε ένας από τα 25 άτομα έκανε επίσης από 5 συστάσεις. Άρα έχετε 125 νέους συμμάχους. Εάν επαναληφθεί το ίδιο τους επόμενους 2 μήνες, τον 8ο μήνα θα έχετε 625 νέους συμμάχους, οι οποίοι θα σας έχουν εξασφαλίσει όχι μόνο την αποπληρωμή του ασφαλιστηρίου σας, αλλά και την οικονομική ανεξαρτησία. 2 είναι τα βασικά κλειδιά για την επίτευξη του προσωπικού σας στόχου. Όλοι κερδίζουν, άρα όλοι έχουν λόγο να είναι ενεργοί, και αυτό που καλούνται να κάνουν είναι πολύ απλό και φιλικό. Τακτική ενημέρωση. Ενημερώνεστε τακτικά με ιδέες, τάσεις και ευκαιρίες της αγοράς. Έχετε έτσι ένα σύμβουλο χωρίς κόστος σε θέματα που επηρεάζουν την καθημερινότητά σας. Μόλις γνωρίσατε 4 δυνατότητες κέρδους των ενεργών πελατών. Δωρεάν έρευνα της αγοράς, συνεχή μείωση έως και εξαφάνιση των ασφαλίστρων σας, δημιουργείτε σαν πελάτης ένα δυναμικό νέο εισόδημα, έχετε τακτική ενημέρωση για τις ευκαιρίες της αγοράς. Με τέτοιες δυνατότητες κέρδους, ειδικά στη σημερινή εποχή, πιστεύετε ότι είναι αρκετό να είστε απλά κάπου ασφαλισμένοι?